Λοιπόν, σύντροφε, επονίτη. Θέλω ονόματα. Να μου πεις ποιος σου έδωσε το σημείωμα. Μίλα! Καλά, λοιπόν. Μίλα, αλλιώς θα σε κάνω να καθορίσεις ξύδι. Αν δεν μιλήσεις, θα σε κρεμάσω κατηγορό κεφάλι. Βρωμιάρι! Βρωμιάρι! Τα ονόματα τα ξέρουμε. Από σένα θέλουμε μόνο να υπογράψεις την ομολογία που θα σου γράψουμε. Δεν ξέρω τίποτα. Πάρ' τον. Κλείσε τον Σοποδρόμι! Ούτε νερά δεν του δώσε μέχρι να μιλήσει! Εντάξει. Εντάξει. Γκινένα! Έλα μπροστά. Εντάξει. Δεν είσαι στο κατάλογο. Εντάξει. Πού το βάλατε, ρε, από εδώ? Πάμε σαν Μαντρί να πάρουμε μια προατίνα. Εσύ ποιος είσαι? Είμαι ο Λάμπρος ο Ζέρβας. Το Αποστόλη από την Αετοράχη. Του Ζέρβα. Του κομμουνιστή, Τότε εσύ θα είσαι το παιδί του Γούλα. Ο Σόγαμπρος. Εσύ. Δεν είσαι γραμματέας της ΕΠΟΝ. Ήμουνα στην κατοχή. Τώρα ασχολούμαστε με τις δουλειές μας. Δεν υπάρχει οργάνωση. Βρε τις αθώες περιστερές. Και δεν μου λες, τα αρχεία της ΕΠΟΝ που τα έχετε κρυμμένα? Τους ληστοσημωρίτες Μέγκο και Κόγια γιατί τους φυλάτε και τους δίνετε τρόφιμα? Δεν έχουμε καμία σχέση με ληστοσημωρίτες. Μάλιστα. Ρε, δεν τα παρατάς αυτά, ρε. Ρε, έχουμε καταθέσει, ρε, για σας. Μίλα, με το καλό γιατί... Άσε καλά να μιλήσει. Έλα μέσα, ρε. Μίλα, ρε.
Αποστόλ. Τούτους δεν καλέσαμε για ανάκριση. Δεν σου φαίνεται ότι την κοπανάγανε και τώρα που τους τσακώσαμε μας δουλεύουν? Μητσό. Πάλι. Εσύ είσαι ο Τσιτούρας. Ναι, εγώ είμαι. Εσύ ποιος είσαι? Από εκεί εσύ. Εσείς, βγάλτε τα ρούχα σας. Βγάλτε τα! Και τώρα φευγάτε. Φροντίστε να μην σας ξαναβρω μπροστά μου. Σύντροφοι, είμαι ο Ζήλος και από σήμερα θα είμαι ο κομματικός επιτροπός σας. Μαζί θα διεξάγουμε το δίκαιο αγώνα μας ενάντια στο μοναρχοφασισμό. Μέχρι τώρα κρυβόμασταν και οι συμμορίες της δεξιάς έψαχναν να μας βρουν και να μας εξοντώσουν. Από εδώ και πέρα όμως, όπου χρειαστεί, θα ψάχνουμε εμείς να τους βρούμε και να τους τιμωρούμε. Μπορεί να είμαστε λίγοι αυτή τη στιγμή, αλλά είμαι σε θέση να γνωρίζω ότι όσο οι υπηρέτες των ξένων συμφερόντων τρομοκρατούν και δολοφονούν δημοκρατικούς πολίτες, τόσο οι δημοκρατικές δυνάμεις μεγαλώνουν και θα τιμωρήσουν αυτούς τους μοναρχοφασίστες, μέχρι να καταλάβουν ότι εμείς δεν θα υποκύψουμε στα ξένα συμφέροντα! Μπροστά σας βρίσκεται ένας εκπρόσωπος του μοναρχοφασισμού, ο ενωματάρχης Τσιτούρας. Στον άνθρωπο αυτό οφείλονται πλήστες διώξεις, φυλακίσεις και δολοφονίες δημοκρατικών πολιτών, δικών σας ανθρώπων, που με σκευωρίες οδήγησε στη φυλακή και στην εξορία. Με την ανοχή αυτού του ανθρώπου, ένοπλοι εθνικιστές, όπως η παρέα του Μίχα, έχουν καταλύσει κάθε δημοκρατικό θεσμό, δολοφονώντας εν ψυχρό δημοκρατικούς πολίτες. Τώρα όμως ήρθε η ώρα να δικαστεί κι αυτός και να βρει τη μόνη τιμωρία που του αξίζει πραγματικά. Την εσχάτη των ποινών.
συνέλευση αποφάσισε. Ενωματάρχη Τσιτούρα, καταδικάζεσαι για τα εγκλήματά σου εναντίον του δημοκρατικού λαού μας με την εσκάτη των ποινών. Η ποινή σου θα εκτελεστεί άμεσα. Τα παιδιά μου! Έλα! Τα παιδάκια μου, μάνα! Μάνα! Σας παρακαλώ τα παιδιά μου! Τα παιδιά μου! Μάνα!